Καλησπέρα παιδιά σε όλους από την όμορφη Θεσσαλονίκη, από την βροχερή Θεσσαλονίκη. Τι κάνετε και πώς είστε? Είμαι πάρα πολύ καλά. Χαίρομαι καταρχάς που είστε τόσοι πολλοί σήμερα στην ζωντανή συνομιλία. Καλησπερίζω και καλωσορίζω και όλα τα νέα μέλη του καναλιού μας. Ζούμε σε μία προσομοίωση ή δεν ζούμε σε μία προσομοίωση? Είναι το θέμα της σημερινής εκπομπής. Ακριβώς αυτή είναι και η ερώτηση που έχω βάλει στην δημοσκόπηση. Νομίζω ότι όλοι θα ήθελαν να απαντήσουν, φυσικά και εγώ εννοείται. Πιστεύετε ότι ζούμε σε μια προσομοίωση ή παύλα έναν ψεύτικο κόσμο? Μέχρι στιγμής υπάρχουν 55 ψήφοι, 67% λέει ναι, 33% λέει όχι, και φυσικά όσο θα προχωράει η εκπομπή εσείς θα μπορείτε να ψηφίζετε. Τώρα, να σας πω, όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι, κάντε εγγραφή αν σας ενδιαφέρουν παρόμοια βίντεο σαν το σημερινό. Φυσικά χτυπήστε το καμπανάκι και κάντε like για να ξέρει ο αλγόριθμος ποια είναι τα βίντεο τα οποία προτιμάτε να βλέπετε και ποια όχι. Φυσικά με την λήξη της εκπομπής μπορείτε να γράψετε κάτω στα σχόλια την άποψη και την γνώμη σας. Λοιπόν, το σημερινό μπορείτε να το θεωρήσετε σαν μία συνέχεια, σαν ένα sequel στην ουσία του πρώτου βίντεο που κάναμε στο κανάλι σχετικά με την προφητεία του Ερμή, του Τρισμέγιστου, για το μέλλον του κόσμου. Ένα βίντεο που σας άρεσε πάρα πολύ και φάνηκε και από τα θετικά σχόλια που έχει αποσπάσει. Λοιπόν, επίσης μπορώ να σας πω ότι υπάρχει μια ξεχωριστή κατηγορία στο live chat, στην ζωντανή συνομιλία, που λέγεται ερωτήσεις, όπου μπορείτε να γράψετε τις ερωτήσεις σας, και μέχρι στιγμής έχουν γράψει ο Χρήστος ο Νιάρχος, ο Διόδωρος ο Ηνίοχος και φυσικά ο Βαλάντης ο Κανιάρης. Έχετε γράψει παιδιά μέχρι στιγμής τις ερωτήσεις σας, τις οποίες εννοείται ότι κάποια στιγμή θα τις αναλύσουμε. Τι θα πούμε σήμερα? Δύο θέματα κυρίως. Ένα θα είναι τι ακριβώς είχε πει ο Ερμής ο Τρισμέγιστος για αυτόν τον κόσμο, που θα γίνει στη συνέχεια. Εντάξει, είναι το δεύτερο μέρος της σημερινής εκπομπής, και το πρώτο μέρος, παύλα σκέλος της εκπομπής, θα είναι τι ακριβώς λέει αυτήν την εποχή η σύγχρονη επιστήμη. Λοιπόν, χωρίς να θέλω να πω πολλά, θα μπω κατευθείαν στο θέμα και θα σας κάνω μία ερώτηση. Να κάνω και εγώ μία ερώτηση. Λοιπόν, θυμόσαστε την δεκαετία του 80, εκεί 80, 90, 95, με τα Commodore, με τα Atari, με όλα αυτά? Χαμός, ήταν η πρώτη φορά που στην ουσία ήρθαμε σε επαφή με αυτήν την πρωτόγνωρη τεχνολογία. Όλοι ξέρουμε, Ιαπωνέζοι και Αμερικάνοι έκαναν αυτό το μπαμ, την έκρηξη, και δημιουργήθηκαν αυτά τα απίστευτα video games. Ωραία. Αυτά λοιπόν τα video games, να ξέρετε, ήταν η πρώτη μου επαφή με αυτόν τον κόσμο τον οποίο συζητάω σήμερα μαζί σας. Εμένα προσωπικά από τη μία με φόβιζε όλο αυτό, γιατί έλεγα, και αν είμαι και εγώ έτσι, όπως αυτά, ας πούμε, ξέρω εγώ, τα παιχνιδάκια που παίζω, αν είμαι και εγώ απλά μια οντότητα και στην ουσία με παίζει μια άλλη οντότητα πάνω από μένα? Τροφή για σκέψη λοιπόν, και θα ήθελα πάρα πολύ όσοι έχετε παίξει παιχνίδια εκείνης της εποχής να μου γράψετε οπωσδήποτε το σχόλιο σας, την εμπειρία σας, και κυρίως τι θυμόσαστε από εκείνη την εποχή. Ο Χρήστος λοιπόν ο Νιάρχος, πριν συνεχίσω, ρωτάει τι ορίζεται αληθινό στον κόσμο μας, και είναι κάτι που το έχω καρφιτσώσει κιόλας. Μια πάρα πολύ δύσκολη ερώτηση, γιατί νομίζω ότι αληθινό είναι κυρίως το ορατό, αυτό που μπορούμε να αντιληφθούμε, να νιώσουμε, να αισθανθούμε, αλλά κυρίως το αναλύωτο. Αυτή είναι η προσωπική μου γνώμη, έτσι, και νομίζω πως συμβαδίζει και με αυτήν του Ερμή, ο οποίος λέει ότι το αναλύωτο, το αιώνιο, το άφθαρτο είναι το αληθινό. Όλα τα υπόλοιπα είναι πλάνη. Θα το δούμε όμως και στη συνέχεια, και ευχαριστώ πάρα πολύ τον Χρήστο για αυτή την ερώτηση. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι συμβαίνει στην εποχή μας, παιδιά. Δημοφιλές επιχείρημα για την υπόθεση της προσομοίωσης προήλθε από τον Νικ Μπόστρομ, Πανεπιστήμιο Οξφόρδης. Πότε? Το
3. Σε μια εργασία με τίτλο Are you living in a simulation? Μήπως ζεις σε μια προσομοίωση? Ο Μπόστρομ, κρατηθείτε, πρότεινε ότι τα μέλη ενός προηγμένου μετανθρώπινου πολιτισμού, παρένθεση post-human civilization, εντάξει, με τεράστια υπολογιστική ισχύ θα μπορούσαν να επιλέξουν να εκτελέσουν προσομοιώσεις των προγόνων τους στο σύμπαν. Μια πίστευτη θεωρία, έτσι. Την διάβασα μόλις πριν από λίγο. Μια πίστευτη θεωρία. Είναι δυνατόν να έκατσε τώρα όλος να σκέφτηκε κάτι τέτοιο? Κι όμως, πάμε παρακάτω. Θα ήθελα πάρα πολύ τη γνώμη σας πάνω και σε αυτό που έθεσε αυτός ο άνθρωπος. Αν μπορεί δηλαδή ένας μετανθρώπινος πολιτισμός από το μέλλον, εντάξει, από το μέλλον, να κάνει κάτι τέτοιο. Συνεχίζουμε. Αυτό το επιχείρημα πώς προέκυψε? Προκύπτει από την παρατήρηση των τρεχουσών τάσεων στην τεχνολογία, συμπεριλαμβανομένης της ανόδου της εικονικής πραγματικότητας και των προσπαθειών χαρτογράφησης του ανθρώπινου εγκεφάλου. Όπως έχετε καταλάβει, χρόνο με το χρόνο η ανθρωπότητα προχωράει ραγδαία. Έτσι. Αυτό ειδικά που λένε η χαρτογράφηση του εγκεφάλου, brain mapping, έχει προχωρήσει σε απίστευτα επίπεδα και νομίζω ότι ο κόσμος θα υποφεληθεί στο μέλλον πάρα πολύ. Όχι μόνο οι ασθένειες, έτσι, όχι μόνο οι ασθένειες, αλλά ενδεχομένως και η πρόωρη γύρανση του εγκεφάλου. Και συνεχίζω. Σύντομα, δεν θα υπάρχει κανένα τεχνικό εμπόδιο στην κατασκευή μηχανών που θα έχουν την δική τους συνείδηση, δήλωσε ένας άλλος επιστήμονας, ο Rich Terrill, ο οποίος είναι επιστήμονας στο Jet Propulsion Laboratory της NASA. Ταυτόχρονα, όπως σας έλεγα και εγώ πριν από λίγο, τα βιντεοπαιχνίδια γίνονται όλο ένα και πιο εξελιγμένα και στο μέλλον θα μπορούμε να έχουμε προσομοιώσεις συνειδητών οντοτήτων μέσα τους. Όσοι έχετε προσέξει πώς ήταν όλα αυτά τα video games 80, 90, 2000 και πού φτάσαμε σήμερα το 2023, νομίζω ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι μιλάμε πλέον για next level. Πραγματικά πιστεύω ότι έχουν ξεφύγει τα βιντεοπαιχνίδια και φανταστείτε τι θα γίνεται το 2030 και το 2040 με την τεχνητή νοημοσύνη και με την εμφάνιση που θα έχουν αυτά τα παιχνίδια. Αν λοιπόν μιλάμε ότι θα μπορούν να υπάρχουν συνειδητές οντότητες μέσα σε αυτά, φανταστείτε ποιες θα είναι οι προεκτάσεις του θέματος. Άρα αναρωτιέμαι, μήπως θα μπορούμε να βάζουμε μέχρι και ανθρώπινες συνειδήσεις μέσα στα βιντεοπαιχνίδια? Μην το γελάτε καθόλου, γιατί τέθηκε πριν από περίπου μερικά χρόνια, 2-3 χρόνια, σε μια σειρά που παρακολουθούσα στο Netflix. Άρα είναι εφικτό, ίσως και στην εποχή μας, ίσως και στο μέλλον. Τώρα, όπως σας έλεγα πριν, την ερώτηση σχετικά με το αν υπάρχει μια ανώτερη οντότητα η οποία μας κουνάει εμάς, έτσι, και μας χειρίζεται, ένας δηλαδή υπέρεαυτος ή μια οντότητα που δεν μπορούμε καν να την αντιληφθούμε εμείς, έτσι, με την δικιά μας πεπερασμένη αντίληψη, αν μπορεί να κάνει κάτι τέτοιο. Φυσικά και μπορεί. Γιατί να μην μπορεί? Προσωπική μου γνώμη είναι ότι ναι. Και ένας ακόμα λόγος που το πιστεύω, σε εισαγωγικά το πιστεύω, έτσι, το έχω σκεφτεί αυτό, έτσι, το έχω φιλτράρει μέσα μου, είναι ο ύπνος. Χρειαζόμαστε οπωσδήποτε 6, 8, 10 ώρες ύπνου για να κάνουμε τι? Και το λέει αυτό και ο Ερμής ο Τρισμέγιστος στην ερμητική φιλοσοφία. Ο ύπνος είναι πάρα πολύ αναγκαίος. Για ποιο λόγο λοιπόν έχουμε κατασκευαστεί βιολογικά ή βιοελεκτρικά ώστε να έχουμε ανάγκη τον ύπνο? Είναι κάτι που το αφήνω καθαρά πάνω σας. Δεύτερη ερώτηση του Διόδωρου Ινίοχου Γλαυκίδη. Τι εστί γνώση του ότι είμαι εκτός του Matrix? Πάρα πολύ δύσκολη ερώτηση. Θαρώ, Διόδωρε. Πάρα πολύ δύσκολη ερώτηση, γιατί δεν πιστεύω ότι υπάρχουν άνθρωποι που έχουν βγει από το Matrix. Όσο και αν κάποιοι το διαφημίζουν, ωραία και η ταινία με τον Κιάνου Ρίβς, αλλά εγώ δεν νομίζω να υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να αποδράσουν από αυτόν τον κόσμο έτσι εύκολα. Αν μιλήσουμε φυσικά για τα Ελευσίνα μυστήρια, όπου λάμβαναν χώρα διάφορα πράγματα και διάφορα δρόμενα, τα οποία όμως, ξέρετε,
δεν έχουν βγει προς τα έξω ποτέ και αυτοί που τα ήξεραν αποφάσισαν να τα πάρουν μαζί τους για να μην πέσουν σε κακά χέρια. Μπορούμε να καταλάβουμε ότι δεν μπορούμε να απαντήσουμε δυστυχώς σε αυτό το ερώτημα που έκανε ο Διόδωρος. Συμμετέχουμε σε πίστες παιχνιδιών κάποιων άλλων, ρωτάει ο Βαλάντης Κανιάρης. Νομίζω πως και αυτό το απαντήσαμε εμέσως πλην σαφώς πριν από λίγο με αυτά που έλεγα εγώ βασικά, Βαλάντη, για τα video games. Νομίζω πως θα μπορούσε άνετα η απάντηση να είναι ναι. Ναι, να παίζουμε όντως σε κάποια προσομοίωση, έτσι. Λοιπόν, τώρα θα προχωρήσω στον Ερμή. Παιδιά, θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα, εσείς χαλαρώστε, μιας και έχει βρέξει έξω και όταν βρέχει, γενικά όταν βρέχει θέλουμε να χαλαρώνουμε και να απολαμβάνουμε. Λοιπόν, ακούστε τώρα την πρώτη διδαχή του Ερμή προς τον ΤΑΤ. Εδάφια 1 μέχρι 18. Δεν είναι πολύ μεγάλο, ούτε πρόκειται να σας κουράσει, είναι πάρα πολύ χρήσιμο αυτό που θα σας διαβάσω και νομίζω ότι ο Ερμής τα απαντάει, τα ερωτήματα αυτά όλα που έθεσαν και οι φίλοι και εγώ, πολύ πιο εύκολα και πολύ πιο απλά, με μια γλώσσα που μόνο εμείς οι Έλληνες μπορούμε να κατανοήσουμε. Λοιπόν, ακούστε τον, απολαύστε τον και φυσικά όσοι θέλετε, εννοείται, κοινοποιήστε το, γιατί πρέπει να το δουν περισσότερα άτομα αυτό το βίντεο, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι αξίζει αυτό που μας μεταφέρει ο Ερμής. Ακούστε τι λέει στον ΤΑΤ. Ο άνθρωπος, ο ΤΑΤ, είναι ζώο ατελές, αποτελούμενο από μέλη από άλλα σώματα και δεν είναι δυνατόν να μιλήσει για την αλήθεια, γιατί η αλήθεια βρίσκεται μόνον στα αιώνια σώματα. Και τα σώματα αυτά είναι πυρ και μόνο πυρ, γη και τίποτε άλλο, αέρας και μόνο αέρας και τίποτε άλλο, νερό και τίποτε άλλο. Τα δε σώματα μας από όλα αυτά τα στοιχεία έχουν συσταθεί. Έχει στο είναι του το σώμα μας πυρ, γη, νερό, αέρα, αλλά ούτε πυρ είναι, ούτε γη, νερό και αέρας, τίποτε το αληθινό. Κατά συνέπεια, πώς μπορούμε να μιλήσουμε για την αλήθεια, να πούμε κάτι για αυτήν? Θα μπορέσουμε να εννοήσουμε την αλήθεια μόνο όταν το θελήσει αυτό το θέλημα του Θεού. Εδάφιο 3. Όλα στη γη είναι μιμήσεις της αλήθειας και όχι η αλήθεια. Για τον φίλο που έκανε πριν την ερώτηση. Όλα στον κόσμο είναι πλάνη και ψευτιά, εικασίες και φαντασίες. Πέρα όμως από αυτά, όταν η φαντασία μας προέρχεται από τα άνω, χωρίς όμως την από άνω ενέργεια, μένει μόνον η ψευτιά. Όσοι άνθρωποι δεν βλέπουν την ψευτιά, βλέπουν την αλήθεια. Ρωτάει ο ΤΑΤ τον Ερμή. Πατέρα, υπάρχει αλήθεια στη γη? Παρόμοιο ερώτημα με το ερώτημα που έκανε ο φίλος στο chat. Απαντάει ο Ερμής. Σφάλεις, παιδί μου, νομίζοντας ότι υπάρχει αλήθεια στη γη. Την αλήθεια την εννοούν μερικοί και μόνον άνθρωποι στους οποίους ο Θεός έχει δωρήσει αυτήν τη δύναμη. Ρωτάει ο ΤΑΤ. Ώστε πατέρα, δεν υπάρχει αλήθεια στη γη. Και το απαντάει ο Ερμής. Φαντασίες είναι όλα τα πράγματα στη γη. Η αλήθεια είναι η τελειότατη αρετή. Το άκρατο αυτό αγαθό που δεν θολώνεται από την ύλη ούτε και περιβάλλεται από σώμα. Είναι γυμνό, άτρεπτο, σεμνό, αναλύωτο και αγαθό. Τα εδώ πράγματα που τα βλέπεις είναι ανίκανα να δεχτούν το αγαθό, γιατί είναι φθαρτά, θνητά, διαλυτά, μετατρεπτά και αιωνίως αλλοιούμενα. Με λίγα λόγια, τι? Οτιδήποτε γεννιέται και οτιδήποτε φθήρεται δεν μπορεί να είναι αληθινό. Δεν γίνεται, δεν είναι στη φύση του. Έτσι. Και κάθε αλλοιούμενο πράγμα είναι ψεύτικο. Επίρρωση. ΤΑΤ προς Ερμή. Και ο άνθρωπος δεν είναι αληθινός? Να που έχουμε φτάσει και στην πολύ μεγάλη ερώτηση που έθεσε πριν από λίγο ένας άλλος φίλος στο chat.
Από το ότι ο άνθρωπος είναι άνθρωπος δεν είναι αληθινός. Το καταλάβατε αυτό? Άλλη μία. Από το ότι ο άνθρωπος είναι άνθρωπος δεν είναι αληθινός. Γιατί είναι πλασμένος από πολυπληθή στοιχεία και δεν μπορεί να μείνει αμετάβλητος. Μετατρέπεται από ηλικία σε ηλικία, από μία μορφή στην άλλη, όσο καιρό είναι ενσαρκωμένος. Ώστε αυτό που μεταβάλλεται και δεν αναγνωρίζεται μπορεί να είναι αληθινό, οτάτ. Δεν είναι έργο φαντασίας και μεταβολών. Δεν είναι ψεύτικο. Τάτ στον Ερμή του λέει. Αλλά πατέρα, τότε και τα αιώνια σώματα αφού μεταβάλλονται δεν πρέπει να είναι αληθινά? Απαντάει ο Ερμής. Όλα τα γεννητά και μεταβλητά σώματα δεν είναι αληθινά. Όμως τα όσα εδημιουργήθησαν από τον προπάτορα, η ύλη από την οποία έγιναν μπορεί να είναι αληθινή. Κατά τα άλλα, κανένα σώμα από αυτά που μεταβάλλονται δεν είναι αληθινό. Ερώτηση του Τάτ. Τότε ως αληθινό σώμα ποιο μπορούμε να πούμε, πατέρα? Απαντάει ο Ερμής. Μόνο τον ήλιο, γιατί αυτός δεν μεταβάλλεται και παραμένει ο ίδιος. Μόνον τον ήλιο, γιατί μόνον αυτός μένει στην αληθινή του φύση. Και γι' αυτό του έχει δοθεί από τον Θεό το δικαίωμα να δημιουργεί. Αυτός είναι ο άρχοντας που έχει τα πάντα στον εαυτό του. Αυτόν προσκυνώ ως αληθινό και σέβομαι. Αυτόν αναγνωρίζω ως αληθινό μετά τον ένα και πρώτο δημιουργό. Πρώτος λοιπόν έρχεται ο άειλος άναρχος Θεός και δεύτερος έρχεται ο ήλιος. Τάτ προς Ερμή. Ποιον λοιπόν πρέπει να αναγνωρίσουμε ως αληθινό πατέρα? Ποιον? Απαντάει ο Ερμής. Τον έναν και μόνον ο Τάτ, τον άειλο, τον μη έχοντα σώμα, τον αχρωμάτιστο, τον ασχημάτιστο, τον μη αλλοιούμενο, τον αιωνίως υπάρχοντα. Το εδάφιο αυτό είναι ειδικά αφιερωμένο σε όσους λένε ότι ο χριστιανισμός και ο γιαχβισμός του Ισραήλ ήταν οι πρώτες μονοθεϊστικές θρησκείες οι οποίες είχαν μιλήσει για τον άειλο, ασώματο, αιώνιο, άναρχο Θεό. Εδώ αποδεικνύεται ξεκάθαρα από την φράση αυτή του Ερμή, την οποία θα ξαναδιαβάσω, ότι άλλοι τα πήραν από άλλους. Ερμής προς Τάτ, το ξαναδιαβάζω. Ερώτηση βασικά του Τάτ. Ποιον λοιπόν πρέπει να αναγνωρίσουμε ως αληθινό πατέρα? Ερμής. Τον έναν και μόνον ο Τάτ, τον άειλο, τον μη έχοντα σώμα, τον αχρωμάτιστο, τον ασχημάτιστο, τον μη αλλοιούμενο, τον αιωνίως υπάρχοντα. Απάντηση σε όσους λένε ότι οι Αιγύπτιοι και οι Έλληνες ήταν παγανιστές. Εδάφιο 16 και τελειώνουμε. Το ψεύτικο πράγμα φθήρεται, τα πάντα δε στη γη φθήρονται, γιατί χωρίς φθορά δεν μπορεί να υπάρξει γένεση, άρα κύκλος. Κάθε γένεση έπεται η φθορά για να ξαναγεννηθεί. Πάμε και λίγο προς βουδισμό τώρα. Πρέπει κάθε γεννητό να φθαρεί για να μην σταματήσει η γένεση των όντων. Καταλαβαίνετε για ποιο λόγο υπάρχουν και πολλές φυσικές καταστροφές? Για όσους λοιπόν εικάζουν και λένε ότι ο Θεός τιμωρεί την ανθρωπότητα και είμαστε κακοί, όχι. Είναι όλα μέσα στο κυρίαρχο μαθηματικό γεωμετρικό παγκόσμιο σχέδιο που υπάρχει αλγοριθμικά στην προσομοίωση του σύμπαντος, όπου οι άνθρωποι
είναι υποχρεωμένοι μαζί με την γη στην οποία διαμένουν να υποστούν την καταστροφή για να μπορέσει να δημιουργηθεί η επόμενη ζωή, ο επόμενος κύκλος. Τα πάντα λοιπόν είναι φυσιολογικότατα και ακριβώς υπολογισμένα από μια ανώτερη νόηση παύλα οντότητα. Και συνεχίζω. Εδάφιο 17. Πρέπει λοιπόν αυτά τα όντα να τα ονομάσουμε φαντασίες. Τον άνθρωπο, το παιδί, τον νέο, τον άνδρα, τον γέροντα, σαν φαντασίες να τους χαρακτηρίσουμε. Ό,τι λοιπόν μεταβάλλεται είναι ψεύτικο και προσωρινό. Αλλά όλα αυτά τα ψεύτικα, τα προσωρινά, εξαρτώνται από τα άνω, από την πραγματική αλήθεια, από την Θεία Ενέργεια. Και κλείνει εδώ πέρα ο Ερμής ο Τρισμέγιστος αυτήν την απίστευτη αφήγηση προς τον ΤΑΤ, την οποία νομίζω ότι όλοι θα θέλατε και θα έπρεπε να την ξαναπαρακολουθήσετε από την αρχή, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολη στην κατανόηση, τουλάχιστον σε όσους, αυτό πιστεύω εγώ, σε όσους μπαίνουν πρώτη φορά να παρακολουθήσουν αυτήν την εκπομπή που κάναμε σήμερα. Πιστέψτε με, και εγώ ίδιος, μόλις τελείωσε η εκπομπή, θα καθίσω με την ησυχία μου να την παρακολουθήσω. Γιατί θέλω από τη μία να χωνέψω αυτά που λέει ο Ερμής ο Τρισμέγιστος στον ΤΑΤ, και από την άλλη αυτά που λέγαμε στην αρχή του βίντεο σχετικά με το πώς το σύμπαν υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να είναι μία προσομοίωση και σχεδόν οτιδήποτε ζούμε να είναι στην ουσία ψέμα. Και για να λέμε λίγο και του τραβού το δίκιο μεταξύ μας τώρα, έτσι, το παρελθόν είναι παρελθόν. Έχει σβήσει. Πού πήγαν όλοι αυτοί? Τώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, πού βρίσκονται όλοι αυτοί? Σε τι κατάσταση βρίσκονται? Υπάρχουν κάπου? Έχουν μετενσαρκωθεί? Νιώθουν? Μας βλέπουν? Μας παρακολουθούν? Ζούνε σε άλλη διάσταση? Κανείς δεν μπορεί να ξέρει. Νομίζω ότι αυτές είναι ερωτήσεις στις οποίες όλοι θα ήθελαν να πάρουν απάντηση, αλλά αντιλαμβάνομαι και εγώ, μαζί φυσικά με τους αγαπητούς ακροατές, ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο ένας κοινός θνητός, έτσι, να απαντήσει σε τέτοιου είδους υπαρξιακά προβλήματα. Και όπως καταλαβαίνετε, οι περισσότεροι από εμάς νομίζω όλοι βασικά, όχι οι περισσότεροι, όλοι. Λοιπόν, να εξαιρέσουμε τους μύστες από τα ελευσίνα μυστήρια και τα ορφικά μυστήρια. Οι περισσότεροι μαθαίνουμε τι και πώς όταν δυστυχώς αποβιώνουμε από αυτόν τον ψεύτικο κόσμο, όπως έλεγε χαρακτηριστικά και το τραγούδι. Λοιπόν, περιμένω οπωσδήποτε τα σχόλια σας κάτω στην περιγραφή. Ευχαριστώ πάρα πολύ και όλους όσους έκαναν ερωτήσεις. Like φυσικά στο βίντεο αν σας άρεσε, και φυσικά οπωσδήποτε να το κοινοποιήσετε σε όσο το δυνατόν πιο πολλά άτομα, είτε στο Facebook, είτε στα social media, είτε μέσω Viber, είτε μέσω Gmail. Λοιπόν, αυτά από μένα. Φυσικά εγγραφή στο κανάλι όσοι είστε πρώτη φορά, γιατί όσο θα περνάει ο καιρός, τόσο τα βίντεο θα γίνονται ακόμα καλύτερα. Και φυσικά, κάτι τελευταίο πριν κλείσω, αυτές τις ημέρες κανονίζουμε κάτι με τον Κοσμά τον Καφέ, τον Δαμναμενία, πρώην Dantec, το κανάλι. Ίσως την Παρασκευή, ίσως το Σάββατο, ίσως την Κυριακή, θα δούμε, οπότε να το περιμένετε και αυτό, θα βγάλω ανακοίνωση στην κοινότητα. Αυτά παιδιά από μένα, εγώ σας αφήνω, θα παρακολουθήσω τώρα το βίντεο και εύχομαι σε όλους ένα καλό βράδυ. Να είστε καλά, καλή ξεκούραση, γεια σας.